Πρέπει να φύγουμε από εδώ. Τώρα! Αν είναι να τα βρούμε, πρέπει να φύγουμε. Από εδώ μέσα. Ξέρω έναν δρόμο από γύρω. Πάμε. Τι λες τώρα? Δική σου είναι αυτή? Ότι απέμεινε από αυτούς. Γιατί νομίζεις ότι χρειάζομαι εσάς? Από εδώ. Γιατί τώρα? Είμαστε ανήσυχοι. Σχεδιάζαμε να εγκαταλείψουμε την πόλη, αλλά χρειάζονται έναν αποδιοπομπαίο τράγο. Προσπαθούν να μας εξαγριώσουν. Φαίνεται ότι τα κατάφεραν. Προσπαθούμε να αμυνθούμε. Τζοέλ, βοήθησε με αυτό. Πώς θα πας? Θα ζήσω. Περίμενε. Στρατιώτες. Από εκεί φεύγουμε. Έχει πόρτα από κάτω. Δεν με ψήνουν οι πιθανότητες. Θα ξεγλιστρήσουμε. Αν και δεν είναι το στυλ σου. Θα δούμε πώς θα πάει. Πάμε να φύγουμε. Πρέπει να φτάσουμε σε εκείνη την πόρτα. Λάθος μέρα διαλέξεις να τα βάλετε μαζί σας. Άντε μου στο διάολο. Στα τσακίδια. Γάμο το. Χάσαμε όλη τη δράση. Αναλαμβάνω αυτό. Δικαιοσύνη δεν Πήγαινε γύρω και περιμένει, πιες τον στρατιώτη. Άντε καλά. Πάμε μπροστά. Πάμε γερά.
Καλή βολή. Γαμημένε. Ευθεία μπροστά! Εντάξει, άκου φίλε, μην κάνεις καμιά βλακεία τώρα. Όχι, σε παρακαλώ. Το κέρατό μου. Έπιασα τον Γόρεν. Αντίο, φίλε. Πάμε, Μαρλίν. Μπορεί να έρχονται και άλλοι στρατιώτες. Έχεις δίκιο. Πάμε. Δεν είναι πολύ μακριά. Άντε, πες μέσα. Πού πάμε, Μαρλίν? Από εδώ. Δεν είναι μακριά. Είσαι καλά? Έχω αρχίσει να τα παίζω, αλλά θα ζήσω. Το μέρος είναι ευθεία μπροστά. Προσοχή. Η απαγόρευση κυκλοφορίας είναι σε πλήρη Πρέπει να ισχύ. βιαστούμε. Όποιος πολίτης πιαστεί εκτός της κατοικίας του χωρίς την κατάλληλη άδεια θα συλλαμβάνεται και θα τιμωρείται. Τι ακριβώς μεταφέρουμε? Θα σου δείξω. Τζόελ, βοήθησέ με αυτό. Έλα τώρα. Σήκω πάνω. Μην την πλησιάζεις! Άφησέ την. Σαν πολύ μικρά δεν τα στρατολογείτε. Δεν είναι δικιά μου. Σκατά. Τι συνέβη? Μην ανησυχείς, τα Γιάννη. Μας βρήκα βοήθεια. Αλλά δεν μπορώ να έρθω. Τότε δεν φεύγω. Έλλη, δεν πρόκειται να έχουμε άλλη ευκαιρία. Αυτή θα μεταφέρουμε. Υπάρχει μια ομάδα Firefly που θα σας συναντήσει στο Καπιτόλιο. Δεν το λες και δίπλα αυτό. Είστε ικανοί. Την παραδίδετε, γυρίζετε και τα όπλα είναι δικά σας. Τα διπλά από αυτά του Ρόμπερτ. Μια που τα αναφέρουμε, πού βρίσκονται? Στο στρατόπεδό μας. Δεν μεταφέρουμε τίποτα αν δεν τα δω πρώτα. Θα έρθεις μαζί μου, θα δεις ότι λέω την αλήθεια για τα όπλα και θα φροντίσω το τραύμα. Αλλά αυτή δεν περνάει σε αυτόν τον τομέα της πόλης. Θέλω να την προσέχει ο Τζόελ. Όπα, δεν νομίζω ότι είναι και καλή Έλλη. ιδέα. Μαζί του!
Από πού τους ξέρεις? Γνωρίζω τον αδερφό του, τον Τόμι. Μου είχε πει αν ποτέ το βρω σκούρα να στηριχτώ σε αυτόν. Αυτό ήταν πριν ή αφού αφήσει την ομαδούλα σας? Και εσένα άφησε. Ήταν καλός άνθρωπος. Κοίτα, απλά πήγαινε έτσι στο βόρειο τούνελ και περίμενε με εκεί. Έλεος πια. Δες τη σαν φορτίο, Τζοέλ. Μαρλίν. Τέρμα τα λόγια. Θα είσαι εντάξει. Πήγαινε τώρα. Μην αργήσεις. Και εσύ, κοντά μου. Πάμε. Άκουσα όλο το πιστολίδι, αλλά... Τι συνέβη? Η Firefly. Το ίδιο θα συμβεί και σε εμάς αν δεν φύγουμε από το δρόμο. Εσύ είσαι ο εξπέρ. Εγώ απλώς ακολουθώ. Προσοχή. Η υπόθαλψη, η βοήθεια καταστήματος τιμωρείται με θάνατο. Μη θέσετε τον εαυτό σας σε κίνδυνο. Αναφέρατε αμέσως κάθε ύποπτη δραστηριότητα. Προσοχή. Η υπόθαλψη, η βοήθεια καταστούμενων εγκληματιών Εδώ κάτω. τιμωρείται με θάνατο. Μη θέσετε τον εαυτό σας σε κίνδυνο. Αναφέρατε αμέσως κάθε ύποπτη δραστηριότητα. Συνέχισε. Αυτό κάνω. Προσοχή. Η υπόθαλψη, η βοήθεια καταζητούμενων εγκληματιών τιμωρείται με θάνατο. Μη θέσετε τον εαυτό σας σε κίνδυνο. Αναφέρατε αμέσως κάθε ύποπτη δραστηριότητα. Πού πάμε? Από εκεί πάνω. Έτσι θα φτάσουμε στο βόρειο τούνελ. Πώς θα φτάσουμε μέχρι εκεί? Δώσ' μου ένα λεπτό. Περνάς κρυφά πράγματα από αυτή τη σύραγγα? Ναι, Παράνομα πράγματα. τα μια φορά. Έχεις περάσει ποτέ κρυφά κάποιο παιδί? Όχι, πρώτη φορά. Τι τρέχει με σένα και τη Μαρλίν τελικά? Δεν ξέρω. Είναι φίλη μου, υποθέτω. Φίλη σου, Είσαι φίλη με την αρχηγό των Firefly. Κάπου 12 δεν είσαι? Ήξερε τη μητέρα μου. Με πρόσεχε και είμαι 14. Όχι ότι αυτό έχει κάποια ιδιαίτερη σχέση. Και πού είναι η γονή σου? Που είναι οι γονείς του οποιοδήποτε.
Έχουν φύγει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Αντί λοιπόν να πας σχολείο, αποφάσισες να το σκάσεις και να μπεις στους Firefly, σωστά? Δεν είμαι υποχρεωμένη να σου πω γιατί με περνάς κρυφά, αν εκεί θες να καταλήξεις. Θες να μάθεις ποιο είναι το καλύτερο στη δουλειά μου? Δεν χρειάζεται να ξέρω το γιατί. Για να είμαι ειλικρινής, χέστηκα της Χαρώνης. Τέλεια τότε. Ωραία. Εδώ είμαστε. Τι κάνεις? Αράζω. Και εγώ τι υποτίθεται ότι πρέπει να κάνω? Είμαι σίγουρος ότι κάτι θα βρεις. Το ρολόι σου χάλασε. Παραμιλάς στον ύπνο σου. Μισώ τους εφιάλτες. Ναι, κι εγώ. Ξέρεις, ποτέ δεν έχω πλησιάσει τόσο. Στην έξω πλευρά. Κοίτα πόσο σκοτεινά είναι. Δεν γίνεται να είναι χειρότερα εκεί. Γίνεται. Τι στην ευχή θέλουν από σένα οι Fireflies? Γεια. Συγγνώμη που άργησα. Γαμημένοι στρατιώτες παντού. Πώς είναι η Μαρλίν? Θα τα καταφέρει. Είδα το εμπόρευμα. Είναι πολύ. Θα το κάνουμε? Ναι. Πάμε. Δεν είναι περίεργο που κάνουμε εμείς τις βρωμοδουλειές τους? Η Μαρλίν ήθελε να το κάνει μόνη της. Δεν ήμασταν η πρώτη επιλογή. Ούτε καν η δεύτερη. Έχασε πολλούς άντρες. Δεν είχε άλλη επιλογή. Ας ελπίσουμε ότι θα μείνει κάποιος ζωντανός να μας πληρώσει. Κάποιος θα βρεθεί. Θεματισμένο. Ποιος θα είναι στο σημείο συνάντησης? Είπε ότι υπάρχουν μερικοί Firefly που ταξίδευσαν από μια άλλη πόλη. Το κορίτσι θα είναι σημαντικό. Τι παίζει με σένα? Είσαι η κόρη κανενός σπουδαίου, μήπως? Κάτι τέτοιο. Πόσο λες θα διαρκέσει όλο αυτό? Αν πάνε όλα όπως τα σχεδιάσαμε, θα είσαι με τους δικούς σου σε μερικές ώρες. Έλα,
Μόλις βγούμε εκεί έξω, θα ακολουθείς τις οδηγίες και δεν θα απομακρυνθείς. Ναι. Φυσικά. Θα δώσω να δεις αν είναι ασφαλές. Περιμένετε. Έχει περιπολία μπροστά. Εντάξει. Όλα καλά, ελάτε πάνω. Έλα, μικρή. Πρόσεχε που πατάς. Η βροχή δεν μας βοηθάει καθόλου. Τι λες τώρα? Είμαστε αλήθεια έξω. Από το πάνω. Μην κάνετε καμιά βλακεία. Κουνηθείτε. Γυρίστε, στα γόνατα. Κάνα ρέτζο, θα τα αναφέρω. Εντάξει. Τα χέρια στο κεφάλι. Εδώ Ραμίρες από το τομέα 12. Θέλω παραλαβή για 3 αλήτες. Ελήφθη. Κάνε τα στραβά μάτια. Κάτι θα κανονίσουμε για σένα. Σκάσε. Έχω βαρεθεί αυτές τις μαλακίες. Πόση ώρα θέλουν? Σε 2 λεπτάκια. Συγγνώμη! Ο έλεος. Νόμιζα ότι απλά θα τους αφοπλίζαμε ίσως. Σκάτα. Κοίτα. Όχι ρε γαμώτο. Η Μαρλίν μας παγίδεψε. Για ποιο λόγο μεταφέρουμε ένα μολυσμένο κορίτσι? Δεν είμαι μολυσμένη. Όχι. Λέει ψέματα αυτό. Θα σας εξηγήσω. Καλύτερα να βιαστείς. Δείτε εδώ. Δεν με νοιάζει πως μολύνθηκες. Αυτό έγινε πριν 3 εβδομάδες. Η μόλυνση εκδηλώνεται το πολύ σε 2 μέρες. Γι' αυτό κόψε τις μαλακίες. Είναι 3 εβδομάδων. Το ορκίζομαι. Γιατί να σας παγιδέψει? Δεν με πείθεις. Γαμώτο. Δες. Τρέχα. Τρέκα! Φύγε! Φύγε, κουνήσου! Γαμώτο! Έχω 2 νεκρούς στρατιώτες. Επαναλαμβάνω, Κονηθήστε με. έχω 2 νεκρούς στον τομέα 12. Ζητάω άμεσες ενισχύσεις. Πριν από 1 λεπτό. Θα μας έχουν πάρα πολύ. Παλίστε την περιοχή. Λοιπόν, Έλλη, όταν σου κάνω σήμα, τρέχουμε. Σήμα, τρέχω. Το πέσα. Τώρα, τρέχω. Πάμε, πάμε! Από εδώ! Από εδώ μέσα! Μη σταματάς! Τζόελ, γρήγορα! Τι θα κάνουμε? Μείνε κοντά μου. Εκεί πέρα. Τους βλέπω, τους βλέπω. Θα πρέπει να ξέφυγαν. Έλεγξε τα χαρακόμματα. Μείνετε πίσω. Δεν βλέπω τίποτα εκεί κάτω. Σίγουρα ήρθαν από εδώ. Εκτός αν μας πούν κάτι άλλο, εμείς συνεχίζουμε. Μείνε κάτω, μην τους αφήσεις να σε δουν. Έλα, μικρή. Ακολούθησε τον Τζόελ.
Βλέπεις τίποτα? Όλα εντάξει εδώ πίσω. Μπροστά τι λέει. Μέχρι στιγμής όλα καλά. Εντάξει. Σου ακούω ευθεία μπροστά. Πρέπει να είναι αντίθυνα των γαμημένων Firefly. Περίμενε. Από το παίρνετε κάτω. Κάμισε το. πάμε. Ας τους πάρει κλίκερ. Να περάσουμε από εδώ. Από εδώ κάτω. Εντάξει. Έλα. Εντάξει. Έλα πάνω, Τζόαλ. Έρχομαι. Είναι πάρα πολύ εδώ έξω. Πώς θα καταφέρουμε να περάσουμε από αυτούς? Δεν μας εντόπισαν ακόμα. Πάμε από γύρω. Πώς τα βλέπεις. Θες, είναι πολύ. Ωραία, φίλε.